Πάω για κάνα καφεδάκι. Σε περιμένω κάτω. Να μου πεις τι έγινε, έτσι. Έλα, φιλιά. Γιατρέ μου, τι γίνεται, πώς πάμε, πώς είναι η γιαγιούλα μου? Όλα τέλεια. Όλα τέλεια. Σοβαρά? Η γιαγιά σας μας έχει καταπλήξει όλους με τη γερή της κράση. Έτσι είναι η γιαγιούλα μου, έτσι είναι. Νταμαρομούλαρο. Πραγματικά έχουμε μείνει έκπληκτοι. Αφού να φανταστείτε, σκεφτόμαστε σήμερα κιόλας να της δώσουμε εξιτήριο. Αλήθεια λέτε, αλήθεια. Γιαγιούλα μου, άκουσες, να πάμε στο σπιτάκι μας να τακτοποιηθούμε. Στη ταλπορή μας, το ρέντι μας. Και πού σε, μόλις πάμε, σου έχω μία έκπληξη να πάθεις την πλακάρα σου. Τι έκπληξη, αγόρι μου. Έκοψες την πρωινή και βαράς μόνο το βράδυ. Όχι. Σου πήρα μία τηλεόραση καινούρια TFT 42 inch πλάσμα με HD rate εγκατάσταση, θα πάθεις μεγάλη ζημιά. Και την άλλη τι την έκανες? Την παλιά, την πέταξα, αφού δεν έπαιζε. Να το σπίτι σου! Λοκολόπεδο! Γιατρά! Που να σου μαραθεί ο π***ς και να σου πέσει! Και να μην μπορείς να ζεις! Αργά! Γιατρέ μου, τι έπαθε, τι έγινε? Δεν έχεις φυγμό. Τι, πώς? Νοσοκόμα, το οξυγόνο, γρήγορα. Γιαγιούλα μου, τι έπαθες?